επιδυσή μάρτυση ή επιτρισή μάρτυση αποθανείται ο αποθνίσκον. Ούκ αποθανείται επί εφενή μάρτυρη. Και αυτό υπάρχει σήμερα. Με ένα μάρτυρα δεν μπορούμε να έχουμε καταδίκη. Μάλιστα επί σοβαρών θεμάτων. Όταν μάλιστα το αδίκημα θα λέγαμε είναι προβλέπει ποινή θανάτου. Πολύ παραπάνω. Δεν μπορεί λοιπόν να αποδοθεί, να επιβληθεί ποινή όταν υπάρχει μόνο ένας μάρτης. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τίποτα ιδιαίτερες περιπτώσεις, σας είπα νομικός δεν είμαι, και μάλιστα επειδή με ακούτε μερικοί, πω θα λέτε ότι το σκότωσα, τα σκότωσα όλα αυτά. Τέλος πάντων, εγώ τώρα μιλάω με τη γλώσσα εδώ λίγο τη θεολογική, δεν μπορεί να μιλάει κανείς, δεν είμαστε ειδικοί. Αλλά ωστόσο, λέει εδώ ότι ενώπιον δύο ή τριών μαρτύρων σταθήσετε πανρήμα. Κάθε κατηγορία θα σταθεί μόνο όταν έχεις δύο ή τρεις μάρτυρες. Αυτό είναι πολύ σωστά, πολύ σωστό. Όπως ακόμα σε ένα δικαστήριο θα είναι και οι μάρτυρες κατηγορίας και οι μάρτυρες υπερασπίσεως. Ή ακόμα η αντιπαραβολή του κατηγορουμένου με τους μάρτυρες. Αντιπαραβολή κατηγορουμένου με τους μάρτυρες. Είναι σπουδαίο αυτό. Λέει κάπου η Σοφία Σιράχ, νομίζω η Σοφία Σολομώντος, δεν ενθυμούμε. Λέει το εξής. Δεν θα κρίνεις κανέναν εάν δεν ακούσεις και την άλλη όψη. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό. Πολλές φορές, χωρίς βέβαια να πούμε ότι η εξομολόγηση είναι δικαστήριον, βέβαια λέγεται ότι είναι ένα δικαστήριον η εξομολόγηση. Και είναι και δεν είναι. Πάντως δικάζεται ο άνθρωπος εκεί για να μην δικαστεί εν ημέρα κρίσεως. Γι' αυτό κάποτε μ' ακούσετε μία αυστηρότητα από το πνευματικό, μη φοβηθείτε όταν επιπλήξει κάπως ο πνευματικός και πει γιατί το κάνεις αυτό. Να το δεχθείτε ευχαρίστως και να δοξάσετε τον Θεό, διότι αν ακούσετε την φωνή ενός συνανθρώπου σας, ο οποίος όμως έχει μία εξουσία από τον Θεό ειδική, να χαρείτε, διότι δεν θα ακούσετε εν ημέρα κρίσεως τη φοβερή φωνή του δικαίου κριτού. Διότι εκεί στην εξομολόγηση όλα αυτά, αγαπητοί μου, θα διαλύσουν. Και αφού θα διαλύσουν όλα αυτά, τότε δεν πρέπει να χαρούμε όταν θα ακούσουμε κάποια επίπληξη από τον πνευματικό. Νομίζω λοιπόν ότι αξίζει ο κόπος πραγματικά να δεχθούμε αυτή την επίπληξη. Αλλά τούτο συμβαίνει, τώρα πηδάω στο θέμα της εξομολογήσεως, πολλές φορές ακούω κάποιον. Εγώ πού θα κτίσω την απάντησή μου σε εκείνο το οποίο μου λέγει. Τον έφερα με το ζόρι, ήρθε μόνος του. Εάν μου δώσει λοιπόν υποκειμενική εικόνα των πραγμάτων, τότε και υποκειμενικά θα απαντήσω εγώ σε σχέση με εκείνο το οποίο μου είπε. Αν πάλι, αγαπητοί μου, μου δώσει μία σαφή εικόνα, θα του δώσω σωστή απάντηση. Παρατηρώ λοιπόν, αν κάποτε είναι σύζυγοι και έρχεται ο ένας και λέει όπως βλέπει τα πράγματα και λέει ο πνευματικός έχει δίκιο η γυναίκα, έρχεται ο άνδρας και εξομολογείται και μετά αλλάζουμε αντίληψη, λέμε τότε τότε έχει δίκιο ο άνδρας και δεν έχει δίκιο η γυναίκα. Κάποτε βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση και λέμε ποιος έχει δίκιο. Βέβαια όχι πάντοτε, διότι όταν ακούσουμε και τους δύο, τότε μπορούμε να βγάλουμε ένα ακριβέστερο και αντικειμενικότερο συμπέρασμα. Ό,τι γίνεται και στο δικαστήριο. Ακούς τον κατηγορούμενο, ακούς και τους μάρτυρες κατηγορίας. Αλλά όταν κάποτε όμως δεν μπορείς να κρίνεις, δεν φαίνεται ποιος έχει δίκιο, τι γίνεται. Και αν μέσα στο δικαστήριο τα πράγματα έτσι έχουν, τότε εκεί έχει ανάγκη από τη Θεία Σοφία ο δικαστής να ξέρει πού θα βγάλει, πώς θα βγάλει το συμπερασμά του. Στο θέμα μας του πνευματικού, ειλικρινά σας λέγω, όταν βάζουμε το υποκείμενό μας μέσα και δεν βγάζει ο πνευματικό συμπέρασμα, αυτό είναι εις βάρος εκείνων που πήγαν να του ζητήσουν τη βοήθειά του. Διότι δεν θα αποδώσει το σωστό, διότι δεν τον βοηθούν να του δώσουν μια καλή εικόνα για να ξέρει τι θα κάνει.
Γι' αυτό, αγαπητοί μου, προσέξετε. Όταν πηγαίνουμε στον πνευματικό, μη πηγαίνουμε να δικαιολογηθούμε. Στο δικαστήριο κρυβόμαστε και τι φοβόμαστε, την ποινή. Στην εξομολόγηση όμως μη πάμε να κρυφτούμε. Δεν μας συμφέρει να κρυφτούμε. Θέλω να το καταλάβετε. Δεν μας συμφέρει να κρυφτούμε. Ούτε θα κατηγορήσουμε, ούτε θα επενέσουμε. Θα πούμε τα πράγματα όπως έχουν. Όσο μπορούμε περισσότερον αντικειμενικά. Και έτσι με τον τρόπο αυτόν θα πάρουμε και την ίαση, διότι περί ιάσεως πρόκειται. Θα πάρουμε σωστή λύση στο πρόβλημά μας και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν, με έναν μάρτυρα δεν πεθαίνει ο κατηγορούμενος αν υποτεθεί ότι καταδικάζεται εις θάνατον. Με δύο ή τρεις μάρτυρες, ναι. Αλλά όταν ο μάρτυρας έχει δώσει ή οι μάρτυρες έχουν δώσει ψευδή κατηγορία, εδώ ο νόμος, ο παλαιός, προέβλεπε κάτι πολύ φοβερό. Όπως τότε θυμίστε στο βιβλίο του Δανίλ, που οι δύο πρεσβύτεροι δικαστές είπαν ότι ναι, λέγει, την είδαμε να αμαρτάνει η Σωσάνα. Οι πανάθλοι εκείνοι, οι γέροντες δικαστές, οι ίδιοι είχαν προτείνει στη Σωσάνα να αμαρτήσουν μαζί της. Και επειδή εκείνη ενάρετη, ούσα, ειρνήθη την πρότασή των, αυτοί για να την εκδικηθούν, έτσι συνήθως συμβαίνει, γιατί δεν υπάρχει εκεί αγάπη παρά μόνο ο ιδονισμός, την κατηγορούν την επομένη στο δικαστήριο. Εδώ δεν βλέπουμε ότι οι δικαστές που θα κρίνουν ταυτοχρόνως είναι και κατήγοροι. Τεράστιο λάθος. Δεν μπορεί ο δικαστής να είναι και ο κατήγορος, ο μηνυτής. Άλλος πρέπει να είναι ο μηνυτής και άλλος πρέπει να είναι ο δικαστής. Αλίμονο εάν εγώ δικάσω τον άλλον γιατί κάτι έχει μαζί μου. Στο πνευματικό, βλέπετε, μεταφέρω παρήλως αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν περιπτώσεις που κάποτε κάποιος να έχει προσβάλει το πρόσωπό μας. Δεν είναι δυνατόν ποτέ, αγαπητοί μου, να τον κρίνουμε με βάση το τι έκανε στο πρόσωπό μας. Όχι. Πες για μένα ό,τι θέλεις. Θα σε κρίνω όχι με βάση τι είπες για μένα ή τι έκανες σε μένα, αλλά με βάση τι ακριβώς είσαι για να δεχθείς αυτό που πρέπει να δεχθείς. Είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν δεν πρέπει να είναι τα πράγματα δεμένα. Δηλαδή ο μηνυτής να είναι και ο δικαστής. Για να αποφύγει λοιπόν εδώ ο νόμος μια περίπτωση που ο μάρτης ελαφρά συνειδήσει θα κατηγορούσε κάποιον και θα έλεγε ναι τον είδα να κάνει αυτό το κακό, τι λέει? Όταν θα καταδικαστεί εις θάνατον ο κατηγορούμενος, τις πρώτες πέτρες με τα χέρια τους θα ρίξουν οι μάρτυρες. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα θεωρήσει πλέον φωνεύς. Ξέρετε, αυτός ο οποίος γίνεται όργανον θανατικής εκτελέσεως δεν δίνεται να χαρακτηριστεί φωνεύς. Αν πάρουμε Φερρυππίν 12 στρατιώτες να φωνεύσουν έναν λιποτάχτη στρατιώτη, δεν δύναται να θεωρηθούν αυτοί φωνείς. Αλλά όταν όμως εσύ ο μάρτης κατέθεσες ψευδός και αυτός κατεδικάσει εις θάνατον, που δεν θα κατεδικάζεται εάν έλεγες την αλήθεια, τότε είσαι εσύ φωνιάς και θα σε κατατρέχει η συνείδησή σου σε όλη σου τη ζωή ως φωνιά. Έτσι ωραιότατα, εξυπνότατα, εφιέστατα θα λέγαμε κατά αποκάλυψη Θεού. Και τα βγάζω τα πρώτα, τα εφιέστατα. Κατά αποκάλυψη Θεού, ο μάρτης θα βάλει πρώτος την πέτρα του αναθέματος, την πέτρα της καταδίκης, ώστε να υπολογίσει πολύ καλά ο μάρτης, να μην το έχει στη συνείδησή του ότι από μάρτης μετεβλήθη σε φωνέα. Και μετά από τον μάρτυρα που θα έχει ρίξει, τους μάρτυρες που θα ρίξουν τις πέτρες να λιθοβολήσουν και να φωνεύσουν, κατόπιν έρχεται ο λαός.